Γεια σας. Είμαστε πάλι εδώ για να ζωγραφίσουμε. Σήμερα λέω να φτιάξουμε ένα θεματάκι με ένα φάρο, έτσι, σε κάποια προγυαλιά εκεί πέρα που φωτίζει τα πλοία που περνάνε και να το διασκεδάσουμε. Για να το κάνουμε αυτό, έχουμε ένα πίνακα 50x70. Με λίγο πίθαλο μπλε έχουμε περάσει και άσπρο την πάνω επιφάνεια και με λίγο πιο σκούρο μπλε το ίδιο έχουμε περάσει την κάτω επιφάνεια. Έχουμε βάλει και λίγο πισινή εδώ για να κάνουμε μια γραμμή στον οριζόντά μας και μας έτοιμοι να ξεκινήσουμε. Θα πάρουμε λοιπόν λίγο κίτρινο της Νάπολης, να φτιάξουμε κάποια θεματάκια και στον ουρανό, ίσως να βάλουμε και μια ιδέα από κίτρινη όχρα, ίσως να σχηματίσουμε κάποια μέρη από τα σύννεφά μας εκεί πέρα. Δεν κάνουμε τίποτα άλλο από να υποδοτούμε λίγο από το χρώμα μας. Κυκλικές κινήσεις. Πολύ ωραία. Ίσως τώρα προσθέτας λίγο περισσότερο όχρα. Έχουμε σε αυτό εδώ το σημείο. Φτιάξουμε. Ίσως να προσθέσουμε και το πάνω λιγάκι. Γιατί όχι. Και εδώ. Τώρα, με το ίδιο πινέλο θα πάρουμε άσπρο. Πάμε το πινέλο μας. Γεμίζουμε τις τρίχες μας. Αρχίζουμε και προσθέσουμε στο μυαλό μας κάποια συνεπάκια εκεί. Υπάρχει άλλο ένα εδώ. Τα σύννεφα είναι ελεύθερα πράγματα, οπότε δεν δεσμευόμαστε από κάτι πώς θα τα φτιάξουμε. Κανείς δεν πρόκειται να μας κατηγορήσει για την κατασκευή που κάνουμε, οπότε έχουμε μια σχετική ελευθερία. Θα ήθελα να πω σε αυτό το σημείο ότι απευθύνομαι πάντα σε ανθρώπους που δεν τα έχουν ζωγραφίσει και μπορούν από την πρώτη φορά που θα δοκιμάσουν να βγάλουν ένα ωραίο αποτέλεσμα. Λόγω του λίγο πάσπρο μας, στον οριζοντά μας. Ίσως θα κουπίσουμε και λίγο εδώ. Και θα απλώσουμε λίγο αυτά στο ασφάλι. Έτσι θα δώσουμε λίγο εντάρια στον ουρανό μας. Τώρα, θα πάρουμε ένα πινέλο των δύο λιτσών και θα αρχίσουμε να δουλεύουμε λιγάκι όλα αυτά που φτιάξαμε. Θα ενώσουμε λιγάκι. Θα κάνουμε το χρώμα μας. Δεν θέλουμε κάτι να ξεχωρίζει ιδιαίτερα. Θα κλώνουμε λίγο το χρώμα μας. Έτσι θα δημιουργήσουμε κάτι ενδιαφέρον στον ουρανό μας. Κλώνουμε το χρώματά μας. Και νομίζω ότι είμαστε έτοιμοι να πάμε παρακάτω. Τώρα, βάλουμε το πινέλο μας, θα πάρουμε λίγο μπλε. Θα προσθέσουμε λίγο μαύρο μέσα και άσπρο. Από σε αυτό το σημείο, ίσως θα βλέπουμε υπάρχει μια σειρά από βουνά και μακριά μας.
δεν θέλουμε να ξεχωρίζουμε. Το πινελάκι μας. Πάμε λίγο από το χρώμα. Πολύ όμορφα. Ενώνουμε όλα αυτά. Πάρα πολύ ωραία. Και μας έρθει να πάμε παρακάτω. Για να το φάνουμε αυτό, πάρουμε το πράσινο, ένα λίγο κίτρινο χάδμιο, μια ιδέα από πίθαλο μπλε, φτιάξουμε και ένα πράσινο ωραίο. Ίσως τοποθετήσουμε λίγο αυτή τη γριά, εκεί μακριά μας πίσω. Ο πίνακας μας είναι φανταστικός, δηλαδή είναι από τη φαντασία μας, οπότε μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε έτσι πιο ελεύθερα τα χρώματά μας, τα χρωματοσειρά μας. Λίγο πίθανο μπλε, λίγο κοπάλτι εδώ. Ίσως και λίγο άσπρο. Μεγάλη βούρσα μας. Ξένα να είναι όλα μας πάρα εδώ. Είμαστε έτοιμοι να πάμε παρακάτω. Τώρα, πρωτοσώνα πινελάκι. Θα πάρουμε λίγο μαύρο. Με λίγο καφέ Van Dyck, μαύρο και καφέ Van Dyck και ίσως κάπου εδώ υπάρχει μια προεξοχή από ένα λιμανάκι. Πάσουμε λίγο το χρώμα μας. Κάποιο χτίσμα εκεί. Ίσως εδώ θα καταβαίνει ένα πιο ψηλό σαν πηδάκι εδώ, έτσι για να δώσουμε λίγο ατμόσφαιρα. Ίσως ένα άλλο εδώ πέρα. Πολύ ωραία. Συνεχίζω. Κάποιο άλλο χτίσμα εκεί στο βάθος. Και να υπάρχει και ένα μεγαλύτερο δοκτήσμα. Τώρα, πάμε λίγο άσπρο με μαύρο. Έξω από την γκρι. Ίσως για να περάσω κάποια φώτα σε αυτά εκεί. Τώρα
Το ίδιο πινέλο. Θα πάρουμε λίγο πορτοκαλί, λίγο όχρα. Όχρα και πορτοκαλί, πορτοκαλί και όχρα. Θα βάψουμε λίγο αυτό το κτίριο. Έτσι να δημιουργήσουμε ένα πίσω μέρος στο πιθαρά μας. Ξανάμε το μαύρο μας. Ίσως δημιουργήσουμε και κάποια καλαθυράκια εκεί πέρα. Πολύ ωραία. Είμαστε έτοιμοι. Από πρώτα βάζουμε λίγο άσπρο με μπλε. Περισσότερο άσπρο ίσως. Είμαστε έτοιμοι. Θα πάμε παρακάτω. Πάρα πολύ ωραία. Τώρα θα πάρουμε ένα πινελάκι. Θα πάρουμε καφέ μαύρο. Ίσως και λίγο πράσινο. Λίγο υγρό λευκό για να παρακώσουμε λίγο το χρώμα μας. Και ίσως σε αυτό το σημείο αρχίσουμε να φτιάχνουμε κάποια δέντρα που υπάρχουν εκεί. Πολύ ωραία. Συνεχίζω. Δεν κάνω τίποτα άλλο παρά να βάζω λίγα σκούρα χρώματα. Συνεχίζω. Ίσως εδώ να υπάρχει μια γραμμή γης που μπαίνει μέσα. Πολύ ωραία. Φύγαμε λίγο τα σκούρα μας. Και ίσως εδώ να καταλήγει και μια άλλη μια γραμμή γης. Δεν κάνουμε τίποτα άλλο, πάμε να γεμίζουμε την περιφάνεια με σκούρα χρώματα. Πολύ ωραία. Και είμαστε έτοιμοι να πάμε παρακάτω. Τώρα πάρουμε λίγο καφέ με λίγο Burn Amber. Μείνουμε καλά το πινέλο μας. Έχουμε αυτό εδώ το σημείο και πάρουμε κάποια γραμμή νοητή.
να αρχίσουμε να δημιουργούμε το φάρο μας. Περνάμε ή ξαναπερνάμε το χώρο μας. Ξαναφορτώνουμε το πινέλο μας υπομονετικά. Πολύ ωραία. Πάμε και από την άλλη μεριά. Γεμίζουμε ένα χρώμα. Πολύ όμορφα. Θα αλλάξουμε πινελάκι εδώ πέρα. Πάρουμε με λίγο μαύρο χρώμα. Αρχίζουμε να φτιάχνουμε κάποια πράγματα που συμβαίνουν εδώ. Τώρα θα βάζουμε κάποιες αρμόδιες εδώ. Έχουμε πάντα μια φωτογραφία αναφοράς για να βλέπουμε τι κάνουμε. Πολύ όμορφα. Ίσως να υπάρχουν και κάποιες άλλες αρμόδιες εδώ. Όμορφα. Σε ένα μαύρο με καφέ. Ίσως να φτιάξουμε μια κορυφή στο φάρο μας. Πολύ ωραία. Τώρα πάρουμε ένα καθαρό πινελάκι. Πάρουμε πορτοκαλί. Ίσως για να φωτίσουμε κάποια μέρη εδώ. Και πρώνουμε λίγο το χρώμα μας. Τώρα θα επανέλθουμε τώρα αργότερα, θα κάνουμε κάποιες διορθώσεις εδώ. Και πινελάκι, αρκετό άσπρο. Και εγώ από αυτό το σημείο θα φωτίσουμε λίγο περισσότερο λεπτό αυτό το μέρος του φάρου μας. Πολύ ωραία.
Ίσως τώρα. Θα πάρουμε λίγο λεπτό με τη σπατουλά μας. Δώσουμε λίγο φως εκεί. Είμαστε έτοιμοι να πάμε παρακάτω. Για να το κάνουμε αυτό, πάρουμε το πινελάκι μας. Λίγο λεπτό, κίτρινο, πράσινο. Να βάζουμε κάποια φώτα εκεί στα δέντρα μας. Πολύ όμορφα. Ξαναπροσθέτοντας. Ίσως και λίγο άσπρο αυτή τη φορά. Θα δώσουμε εδώ κάποιες ντάφιες. Πολύ όμορφα. Τώρα πάρουμε το πινέλο μας. Θα πάρουμε καφέ. Σε αυτό εδώ το σημείο κατεβαίνει μια πλαγιά. Δεν κάνουμε τίποτα από να περνάμε λίγο καφέ. Τώρα λίγο βενζίνα εδώ. Και παίρνοντας λίγο καφέ εδώ. Πέρα από την αυτή μας. Όσο παίζει λίγο άσπρο, φτιάξουμε λίγα highlights εδώ πέρα. Και συνεχίζω. Θα το προσθέσω λίγο μαύρο σε αυτό. Μια πιο σχαρά πρόθεση για να βάλω αυτό ένα πιο σκούρο χρώμα. Ίσως γιατί όχι. Εδώ. Πάρα πολύ ωραία. Τώρα, ανοίγοντας λίγο το χρώμα μου, ίσως στο κάτω μέρος εδώ θα βάλω λίγο πιο φωτεινή διάστηση.
Πάρα πολύ ωραία. Και για να δέσει λίγο το τοπίο μας. Τώρα θα πάρουμε ένα λεπτό, λίγο από αυτό, θα δώσουμε λίγο έτσι την εντύπωση ότι εδώ υπάρχει μια διδοχή. Υπάρχει κάποια άμμος. Γεμίσουμε εδώ το χώρο και δίνουμε και λίγο φως περισσότερο στον πινακά μας βασικά. Πολύ ωραία. Τώρα θα πάρουμε το γέλο μας, θα πάρουμε λίγο καφέ, ίσως εδώ υπάρχει μια σειρά από βράχους. Ας προσθέσουμε και λίγο μάνα εδώ. Πολύ όμορφα. Θα γκριζάρουμε και λίγο. Πάρα πολύ ωραία. Πολύ όμορφα. Τώρα θα πάρουμε ένα πινέλο πετάλια, πάρουμε πιθάλο μπλε, δίνουμε λίγο ότι κάνουμε αυτή την κίνηση, να φαίνεται έτσι ότι υπάρχει κάποια θάλασσα εκεί. Δίνουμε λίγο αυτό το σκορό χρώμα. Τώρα θα βάλουμε λίγο άσπρο καθαρό. Ένα άλλο σμελάκι δεντάλια, πιο μικρό. Πάμε το λευκό μας. Θα αρχίσουμε να το παρατούμε λίγο έτσι. Φως εδώ και εκεί. Δεν κάνουμε τίποτα άλλο, πρέπει να προσθέσουμε λίγο άσπρο. Πίνακα μας. Και
και να δίνουμε λίγο το τοπίο μας. Απλά πράγματα. Ένα καθαρό πινέλο. Αφήσουμε και σωρώνουμε όλα αυτά που έχουμε κάνει. Δεν θέλουμε τίποτα να ξεχωρίζει ιδιαίτερα από αυτά. Τώρα πάρουμε τη σπατουλά μας, λίγο μαύρο, ίσως αποθέσουμε και λιγάκι. Για να κόψουμε λιγάκι το image. Λίγο φωτεινό χρώμα εδώ. Ξανά κοιτάμε τον πίνακα μας. Αυτό μπορεί να το κάνετε και αργότερα. Ίσως τώρα με τη σπατουλά μας θα καθαρίσουμε καλά με λίγο λευκό με λευκό εδώ. Θα κουμπίσουμε λίγες άσπρες γραμμούλες εδώ, έτσι να γίνουν. Κόψουμε τα λίγο πιο έντονα. Ίσως και εδώ. Μερικά καναλάκια εδώ και εκεί. Κάμε τον πίνακά μας. Αφήσουμε και λεπτομέρειες ακόμα. Εδώ άκουγα το χρώμα. Εδώ εκεί στα κοψίματα. Και νομίζω ότι τελειώσαμε για σήμερα. Ελπίζω να το απολαύσατε, δοκιμάστε το, να περάσετε καλά. Θα ξαναλέμε. Γεια σας.